τώρα τρέχα. Σουτ, σουτ. Και η μπάλα βγήκε εκτός γηπέδου. Σοφή. Όχι παραπάνω. Ναι, όχι, εντάξει. Όχι παραπάνω από αυτό. Άντε Θοδωρουλάκη. Γιατί κουράστηκες? Σας τραβάω, ναι, ναι. Δαμιανός προσπαθεί να πιάσει την μπάλα. Ξαναπροσπαθεί. Ο παίχτης αυτός με το μαύρο το μαγιό είναι πονηρόφατσα. Ωραίος. Τι λες ρε Δαμιανέ, μίλα ελληνικά, δεν σε καταλαβαίνω. Δεν μετράει. Α, ναι. Λοιπόν, οι παίχτες, ο ένας παίχτης είναι χασοχαρούμενος, ο άλλος παίχτης είναι γριούλης. Κουράσαι,